υποσχέθηκα νωρίτερα, απόψε κοντά μας φιλοξενούμε την πιο φαντασμαγορική θεατρική παράσταση. Η παγκόσμια επιτυχία Πρισίλα, η βασίλισσα της ερήμου, είναι εδώ. Σκέφτομαι τώρα λοιπόν, από αυτό εκεί πάνω που από κλωνοποιητής έγινε αποχυμωτής και φέτος έγινε ασανσέρ, βγαίνει πάντα ένα άτομο. Άραγε χωράει περισσότερα. Έχω δει την παράσταση. Νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο ωραία θεάματα που έχω παρακολουθήσει. Πολύ δροσερό και φάτο με φοβερές ερμηνείες. Λες τώρα κοριτσάκι, τα λες εσύ όλα αυτά. Εγώ τα λέω γιατί τρελάθηκα. Δεν έχεις δει μόνο την παράσταση, έχεις ανέβει και έχεις χορέψει κιόλας την παράσταση. Να τα λέμε κι αυτά. Μήπως μπορείς να με βοηθήσεις, μου πέσε. Θα το σηκώσω. Αν μπορείς, ευχαριστώ. Λοιπόν, μιλάμε για μια φοβερή υπερπαραγωγή. Απίστευτη, με καταπληκτικές ερμηνείες και 3 καταπληκτικές καλλιτέχνηδες που σας συνοδεύουν. Βεβαίως. Οι 3 δίβες σας. Εμείς μόλις τώρα ήρθαμε από την παράσταση. Τελείωσε η παράσταση και ήρθαμε κατευθείαν εδώ. Τι να κάνουμε, έτσι. Ναι. Θα έρθουμε να κάνουμε παρέα. Έτσι. Σας περιμέναμε με μεγάλη αγωνία. Λοιπόν, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί κοντά μας σε αυτή την υπερπαραγωγή είναι η Ντέμι, η Μελίνα των Βέγκας και η Σάγια. Φοβερές, Οι οποίες καταπληκτικές. τραγουδάνε καταπληκτικά όμως. Συγκλονιστικά. Κρεμασμένες από τον ουρανό. Θα τις δούμε σε λίγο. Έχουμε ένα υπέροχο θίασο, έχουμε μια εξαιρετική παράσταση και το λέω με όλη μου τη συνείδηση που έχω αυτή τη στιγμή. Διότι πραγματικά είναι μια παράσταση την οποία αγαπώ και ναι, είναι μαζί μας. Είναι μαζί μας η Τάνια η Τρίπη, ο Παύλος Ορκόπουλος, η Ευαγγελία η Μουμούρη. Ένας υπέροχος θίασος που νομίζω θα έχετε την ευκαιρία να φυσικά δείτε. Καταπληκτική 11μελής ορχήστρα, της οποίας ηγείται ο Αλέξιος Πρίφτης. Δύο υπέροχα παιδιά, ο Βασίλης και ο Χρήστος. Δύο καταπληκτικά παιδάκια. 10χρονοι εξαιρετικοί ηθοποιοί και τραγουδιστές. Σκηνοθεσία. Φωκάς. Ένας και μοναδικός Φωκάς Εδώ Ευαγγελινός. θέλουμε χειροκρότημα δυνατό. Δάσκαλος! Και μέχρι πότε θα είστε στο μπάτμιντον? Υποτίθεται ότι θα ήμασταν μέχρι σήμερα. Αλλά ήρθαμε να σου πούμε, Μαρία, ότι πάμε τόσο καλά και θα πάμε μέχρι 15 Ιουνίου. Μπράβο. Πήραμε λοιπόν παράταση. Να πούμε Και ότι ήρθαμε να όλα την τα γιορτάσουμε. κοστούμια Όλα τα κοστούμια, το Και το σκηνικό έχουν σκηνικό. έρθει από το το Λονδίνο. Λονδίνο. Όλη η παραγωγή είναι η παραγωγή. είναι του όλα West τα End. αυθεντικά κοστούμια και Είναι ίσως η το μοναδική σκηνικό. Είναι μια στην συμπαραγωγή Ελλάδα. στην ουσία, βρετανική και ελληνική. Μάλιστα. Χορεύετε, τραγουδάτε. Χορεύουμε. Να σου πω, Δύσκολο. δεν είναι δύσκολο. Αφού Δύσκολο. όταν ανέβηκες, ας πούμε, στο διάλειμμα, μετά το διάλειμμα υπάρχει το δεύτερο μέρος που ανεβαίνουν μερικοί θεατές Ναι. και χορεύουν μαζί μας. Ανέβηκες. Δεν ήταν τίποτα. Το βάπτισμα είναι το θέμα. Και τώρα, Και τώρα δεν θες. δεν ξέρω να θέλω. Θέλεις. Λοιπόν, άκου. Ο Παναγιώτης. Αν χορέψεις και τραγουδήσεις μαζί μας, Ναι. Ναι. θα σου δείξουμε και κάτι παραπάνω από τα κοστούμια μας. Θέλεις. Δέχεσαι. Ναι. Λοιπόν, ο Παναγιώτης είναι ο καλύτερος από τους τρεις μας. Έρχομαι! Λοιπόν, Πετάω και τις κάρτες μου! Μεγάλος δάσκαλος. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα στο χέρι για Να πάω, να πάω. Μαρία Συγγνώμη να Δεκατόρου. ρωτήσω κάτι. Έτσι όπως είμαστε εμείς οι τρεις εδώ τώρα, δεν Είναι είμαστε déjà λίγο vu. σαν reunion. Déjà vu. Λοιπόν, αυτό το έχω ξαναδεί το Και σκηνικό. εμείς Αυτό το έχουμε όμως ξαναζήσει. Αγάπη μου. Έλα λοιπόν. Είσαι έτοιμη. Έτοιμη. Ναι, έτοιμη. Τα λόγια τα ξέρεις. Πανεύκολο. Θα δούμε τώρα. Μουσική, παρακαλώ. Βάλε το χρώμα και θα ζωντανέψει. Η ψυχή μας πια θα γαληνέψει. Αυτό το γκρίνε θα μας κυριεύσει. Χρυσαφή θα γίνει ό,τι ακουμπώ. Και βάλε γράμμα πολύ, έλα δώσε το παντού. Και βάλε γράμμα πολύ και μόνο αυτό έχεις στο νου.
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. I just don't think how you hear me. That's how I look up on your face. I should have changed just to be like. I should have made you leave your feet. If I had loved for just 1 second, you'd be back to bother me. No, not go. Walk out the door. Just turn around now. 'Cause you're not welcome anymore. Went to the wine, trying to hurt me with your lie. To think I could rumble. Think I crumble. To think I lay down and die. Oh, no, I will survive. Oh, as long as I know I love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I'll survive. I will survive. Hey, hey. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. I've got all my life to live. I've got all my life to give, and I'll survive. I will survive. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περισσότερη Πρισίλα στο θέατρο Μπάντμιντον.